Λοιπόν, θα σε επιστρέψουμε να συζητήσουμε λίγο και πολιτικά με τους αρμόδιους και τους υπεύθυνους που λέμε. Καλημερίζοντας τον κύριο Κωστή Χατζηδάκη. Καλημέρα, Νέα Δημοκρατία. Τον κύριο Μιλιό από το ΣΥΡΙΖΑ. Καλημέρα, καλημέρα. Και τον κύριο Ντόλιο από το ΠΑΣΟΚ και υφυπουργό Ιστορικών. Καλημερίζοντας τον κύριο Ντόλιο και εσάς. Θα τελειώσετε αυτήν την ιστορία, κύριε Χατζηδάκη, με τις σιδερόφρακτες παρελάσεις για να κλείσουμε και τη χθεσινή ημέρα. Είναι σαν να δίνετε μια εικόνα το πολιτικό σύστημα ή η πολιτική εξουσία, γιατί δεν ξέρω οι υπόλοιποι, ότι φοβάστε τον κόσμο. Και ότι εδώ σε ένα περιβάλλον, ας πούμε, αποστηρωμένο, καθόμαστε. Τελειώνει σιγά σιγά. Περνάνε μπροστά τα στρατά ή τα παιδιά, άντε γεια, φύγαμε. Τι είναι αυτό το χάλι. Έχω ακούσει έναν άνθρωπο, ειλικρινά σας το λέω, ανεξάρτητα από τις απόψεις που έχει ο καθένας, αριστερός, δεξιός, κεντρός, οτιδήποτε, που να μην διαμαρτύρεται. Είναι αποτέλεσμα της έντασης που υπήρξε το 2010, το 2011. Νομίζω ότι σταδιακά το πράγμα γίνεται κάπως περισσότερο ήρεμο. Από ό,τι κατάλαβα, χτες υπήρξαν και ορισμένες παρελάσεις όπου δεν υπήρχαν όλα αυτά τα. Στην Κομμουνία δεν υπήρχαν και τα υπόλοιπα. Δεν υπήρχε τίποτα απολύτως. Εν πάση περιπτώσει, έχει αρχίσει να χαλαρώνει κάπως το σύστημα. Νομίζω ότι όσο περισσότερο καταλάβουμε ως κοινωνία ότι με τις βίαιες αντιδράσεις δεν οδηγούμαστε πουθενά, αλλά προσθέτουμε παραπάνω προβλήματα στα ήδη υπάρχοντα, τόσο περισσότερο θα συνοηθούμε. Άλλωστε, δημοκρατικό πολίτευμα έχουμε. Οι εκλογές είναι πάντοτε η βαλβίδα ασφαλείας. Δεν αρέσει μια κυβέρνηση, διαλέγουμε μια άλλη κυβέρνηση. Στις δημοκρατίες ο λαός είναι το αφεντικό, κάθε 4 χρόνια τουλάχιστον. Ναι, καλά. Ναι, εντάξει, αλλά φτάνει να αντιμετωπίζει ο ένας τον άλλον με αυτό το περιεχόμενο που λέτε, ότι είναι ένας πολιτικός αντίπαλος που έχει διαφορά άποψη και δεν είναι ο εχθρός που ο ένας και ο άλλος καταστρέφει τη χώρα. Διότι αυτό δίνει και ένα μήνυμα, το λέω για τις παρελάσεις, για να συνδέσω αυτό, ότι σε μια μέρα ενότητας, αν εσείς στέλνετε μηνύματα, ας πούμε, διχαστικού περιεχομένου, ότι ο αντίπαλος είναι ο εχθρός που καταστρέφει, όχι ο άλλος αντίπαλος είναι ο εχθρός που καταστρέφει, πού μετά να κάτσουμε να συνεννοηθούμε και πώς να συνεννοηθούμε. Πάντοτε ήμουν υπέρ της εθνικής συνεννόησης και θα είμαι. Αν θέλετε, και η θητεία μου στην Ευρωβουλή τόσα χρόνια, βλέποντας και την Ελλάδα απ' έξω, με έκανε αυτή την ανάγκη να την αισθανθώ περισσότερο. Υπάρχει τώρα αλλά και η κρίση. Υπάρχει τώρα, κύριε Χατζηδάκη. Εγώ πιστεύω πάντοτε. Το λέω εν όψη και το συζητήσω με τον Ρόγκα και τις κουβέντες για το χρέος. Υπάρχει και κατά τη γνώμη σας πρέπει και η κυβέρνηση να κάνει μια κίνηση, ας πούμε, και προς την αντιπολίτευση και την αξιωματική αλλά και τα άλλα κόμματα. Έχω ακούσει και προτάσεις, ας πούμε, ακόμα και για σύγκληση του Συμβουλίου των Πολιτικών Αρχηγών. Δεν θέλω να μπω σε επιμέρους κινήσεις και τα λοιπά, γιατί ξέρετε, καμιά φορά βγαίνουν και ειδήσεις εκεί που δεν το επιδιώκεις, ας πούμε, σε αυτή τη χώρα. Καταλαβαίνω. Έτσι. Αλλά προφανώς η κυβέρνηση δεν έχει κανένα λόγο να είναι εναντίον της συνεννόησης. Αυτό δίνει δύναμη στη χώρα σε συνθήκες δύσκολες μπροστά σε μια διαπραγμάτευση. Θεωρητικά όλοι υπέρ μας. Όταν φτάνουμε στο διατάφτα όμως, βλέπετε ότι υπάρχουν άλλες αντιλήψεις. Είδατε, έγινε μια συνάντηση. Λέει ο ΣΥΡΙΖΑ, για παράδειγμα, εγώ θα έρθω να σου πω παρατήσω. Είδατε, έγινε μια συνάντηση του Υπουργού Αμήνης με τον κύριο Τσίπρα. Εγώ νομίζω ότι είναι κάτι θετικό. Το ίδιο θετικό θα ήταν εάν ο κύριος Τσίπρας έλεγε ότι είναι έτοιμος να δει τον κύριο Σαμαρά για να συζητήσουν 5 πράγματα και όχι για να του πει, όπως έλεγε μέχρι πρόσφατα, αυτή είναι η τελευταία του δήλωση, ότι ναι, είμαι υπέρ αυτής της συνάντησης για να του πω να παραιτηθεί. Αυτό δεν νομίζω ότι αντανακλά ένα κλίμα μιας χώρας η οποία θέλει να λέγεται μια σύγχρονη ευρωπαϊκή χώρα. Είμαστε Έλληνες πάνω απ' όλα, πέρα από νεοδημοκράτες, πασοξίδες, σιριζέοι. Είμαστε Έλληνες και η κρίση μας επιβάλλει να το αισθανθούμε ακόμη περισσότερο. Είμαστε Έλληνες, αλλά δεν έχουμε όλες τις ίδιες γνώμες. Ούτε είμαστε από την ίδια κοινωνική θέση προφανώς, μα δεν είμαστε καταδικασμένοι να συμφωνούμε. Αλλά δεν είμαστε καταδικασμένοι κιόλας σε όλα τα θέματα, μα σε όλα τα θέματα, να είμαστε πράσινοι και βένετοι, να είμαστε απέναντι ο ένας τον άλλον και να προσπαθούμε να βρούμε οπωσδήποτε τις διαφορές. Να το δεχτώ απολύτως, αλλά ξέρετε, η κυβέρνηση, θα μας πει ο κύριος Μιλιός, αλλά η κυβέρνηση μας δείχνει έναν δρόμο και λέει αυτός είναι, παιδιά. Εγώ δεν θεωρώ ότι υπάρχει άλλος, άρα τι να συζητήσουμε. Αυτός είναι ο μοναδικός, αυτός είναι και που υπάρχει, δεν υπάρχουν εναλλακτικές. Άκουγα προχθές ποιος έλεγε, ο κύριος Βενιζέλος, δεν υπάρχει σχέδιο Β, αυτός είναι ο μοναδικός δρόμος. Δεν θα συζητήσουμε. Δεν ισχυριστήκαμε ποτέ ότι είμαστε κυβέρνηση των αλάθητων. Αλλά πρέπει να πιστώσουμε κάτι στην κυβέρνηση. Ότι έχει το κουράγιο και προχωρεί μια δύσκολη πολιτική. Μια πολιτική που έχει σίγουρα πολιτικό κόστος. Αλλά είναι μια πολιτική η οποία προσπαθεί να αποφύγει το χειρότερο κόστος, που είναι το εθνικό κόστος.
Λοιπόν, δεν υπάρχει λόγος όταν κάποιος εφαρμόζει μια τόσο δύσκολη πολιτική να τον ενοχοποιείς κιόλας, να τον λες μερκελιστή, σούπα, μου πες κλπ. Όταν εσύ ο ίδιος βλέπεις ανθρώπους οι οποίοι είναι στην κυβέρνηση Μέρκελ και αυτό δεν το θεωρείς πρόβλημα. Μιλιο, και δεν είναι πρόβλημα, αλλά εξίσου δεν είναι πρόβλημα όταν και εμείς προσπαθούμε να εφαρμόσουμε πέντε πράγματα που επιβάλλει η συνείδησή μας, έστω και αν έχουν κόστος. Για να λύσουμε για αυτό το θέμα των παραλλάσεων, αν πρέπει να γίνονται έτσι, να καταργηθούν οι ίδιες παραλλάσεις ή να καταργηθούν τα μέτρα και να προχωρήσουμε στα υπόλοιπα. Κοιτάξτε, το θέμα των παρελάσεων είναι αυτό που υπενιχθήκατε. Εγώ το πιστεύω απόλυτα. Ότι έχουμε μια κυβέρνηση που φοβάται την οποιαδήποτε έκφραση του λαού. Γίνανε κάποια πράγματα το 2011, έχουν περάσει τόσα χρόνια, βλέπουμε ότι η κυβέρνηση θεωρεί ότι κυρίως μέσα από την ενίσχυση μηχανισμών καταστολής θα μπορέσει να συνεχίσει να κυβερνάει μέχρι τα, όσο μπορέσει να παραμείνει στην εξουσία. Από εκεί και πέρα, το θέμα της συνένεσης, πρέπει να καταλάβουμε ότι είναι σε μεγάλο βαθμό, αν μιλάμε για την οικονομική πολιτική, για την κοινωνική πολιτική, για την αντιμετώπιση της κρίσης, ποιον προστατεύουμε από την κρίση, σε μεγάλο βαθμό παραπλανητικό. Διότι υπενήσεται όπως... ξέρει όλος ο κόσμος ότι υπάρχει μόνο η συγκεκριμένη γραμμή και σου λέει έλα να συμφωνήσεις εδώ στη συγκεκριμένη γραμμή, η οποία βεβαίως είναι γραμμή σε όλες τις χώρες της Ευρώπης, γιατί κυριαρχούν συγκεκριμένες δυνάμεις. Και το λέτε αυτό. Σε αυτή τη γραμμή είδα να μπαίνουν και οι άλλοι με τους οποίους προσπαθήσατε ως ΣΥΡΙΖΑ να ταυτιστείτε, με τους Ιταλούς κτλ. Ποτέ δεν ταυτιστήκαμε είδα με τον Ολάντ. Πώς, να δείτε τη δική μου αρθογραφία και στα νέα και αλλού. Είπαμε τώρα ότι υπάρχουν αντιθέσεις. Και είδα αυτούς να στέλνουν άλλους προϋπολογισμούς. Υπάρχουν αντιθέσεις. Εγώ κλήθηκα από τα δύο μεγαλύτερα γερμανικά συνδικάτα, το Verdi και την IG Metall, σε ένα συνέδριο που είχαν οργανώσει για τις πολιτικές λιτότητας. Ορισμένες φορές νόμιζα ότι ήμουν σε συνέδριο του ΣΥΡΙΖΑ. Και μέσα στη Γερμανία υπάρχουν φωνές, αλλά είναι μέχρι στιγμής κυρίως φωνές από τα κάτω. Οι κυβερνήσεις προσπαθούν να το διεκδικήσουν. Η γραμμή στην Ευρώπη, όπως είπε ένας Αμερικάνος δημοσιογράφος, ο Ντίξον, είναι η γραμμή Μερκέντζη, δηλαδή ο συνδυασμός του Ρέντζι με τη Μέρκελ. Είναι η γραμμή που συνεχίζει να καταργεί. Δεν τον εκθιάζατε. Δεν τον εκθιάζαμε. Λέγατε, βλέπεις ο Ρέτζι που σηκώνει τη φωνή του στην Μέρκελ. Υπερβάλλεται. Λέγαμε ότι είναι μέσα στις πολιτικές του νεοφιλελευθερισμού. Έχουν βασικό άξονα την αποδόμηση. Συμφωνείτε με κάποιον εσείς στην Ευρώπη? Γιατί εσείς πραγματικά είστε συμμάχος. Εμείς βλέπουμε ότι στην Ευρώπη τα κόμματα της αριστεράς στην Ισπανία, που είναι 18% μαζί με το νέο κόμμα που προέκυψε, το Ποδέμος. Βλέπουμε αυτό που σας είπα πριν, τα συνδικάτα. Βλέπουμε ότι οι κυβερνήσεις όλο και δυσκολότερα με ποιες μπορούν να κυβερνήσουν. Δεν θα συνευρωποιήσετε αύριο η κυβέρνηση και ψάχνετε για συμμάχους για να αλλάξετε ρότα. Προσέξτε. Ποιος θα βρείτε? Εμείς θα αλλάξουμε ρότα στη χώρα. Αυτό είναι το βασικό μας. Όταν μια κυβέρνηση αλλάζει ρότα σε μια χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αυτό είναι ένα μεγάλο μήνυμα και ένα προηγούμενο, είναι ένα κεκτημένο, το οποίο λειτουργεί στους λαούς όλων των άλλων χωρών της Ευρώπης. Αυτό δημιουργεί προβλήματα και στις κυβερνήσεις. Αυτή τη στιγμή τι έχουμε? Έχουμε ένα πρόγραμμα το οποίο έχει κάποιους διακηρυγμένους στόχους. Λέει θα έχουμε ανάπτυξη, θα μπορέσουμε να ελέγξουμε το χρέος. Και βλέπουμε ότι ακόμα και στη Γερμανία μπαίνουμε σε ύφεση. 8 χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης έχουν αποπληθωρισμό. Δηλαδή οι στόχοι, οι διακηρυσσόμενοι και οι διακηρυγμένοι δεν πετυχαίνουν. Όχι. Αυτό που πετυχαίνει είναι ο κρυφός στόχος. Ο κρυφός στόχος είναι ότι πρόκειται για ένα πρόγραμμα αναδιανομής εισοδήματος πλούτου και εξουσίας υπέρ των λίγων. Επειδή έχουμε τον Δήμαρχο του Χαλανδρίου, τον είχαμε πολύ νωρίτερα. Καταλαβαίνετε λοιπόν τι σας λέω. Υπάρχει ένας πραγματικός στόχος που είναι αυτός ο διχασμός της κοινωνίας που ωφελεί μόνο τους λίγους και καταστρέφει τη μεγάλη πλειοψηφία. Οι Έλληνες το έχουν ζήσει, η κοινωνική πλειοψηφία δηλαδή στο πετσί τους. Να κλείσουμε το θέμα των παρελάσεων με τον Δήμαρχο Χαλανδρίου. Και ο διακηρυγμένος στόχος αποτυγχάνει, επομένως οι κυβερνήσεις βρίσκονται έφετες. Δήμαρχε Χαλανδρίου, κύριε Ρούσο, καλή σας μέρα. Καλημέρα. Είστε ένα από τα πρόσωπα της ημέρας σήμερα, με τα όσα έγιναν χθες στην περιοχή. Επειδή το επιλέξατε εσείς, όχι εμείς. Εμείς, όχι. Όχι. Εγώ το λέω για το... Ήταν δική σας επιλογή να παίξει αυτός ο ύμνος και να γίνει παρέλαση ή κάποιο άλλο? Εγώ δεν καταλαβαίνω ποιο είναι το ζήτημα. Δική μου επιλογή είναι, προφανώς. Παίχθηκε μία μελωδία, 26η-27η ανάμεσα σε άλλες 27 μελωδίες, οι οποίες παίζονται συνήθως στις παρελάσεις.
Η εθνική αντίσταση έχει αναγνωριστεί από το 1982, αν θυμάμαι καλά. Κάποιοι θεωρούν ότι πρέπει να μας γυρίσουν σε εποχές πριν το 82, όπου τα τραγούδια, ας πούμε, και οι μελωδίες που εκφράζαν αυτό το πνεύμα αντίστασης και αλληλεγγύης που μας εκείνη την περίοδο, μέχρι το 44, πρέπει να εξαφανιστούν. Σε αυτές τις περίοδους δεν θα γυρίσουν. Ναι, αλλά αυτό που στείλατε εσείς ως μήνυμα δεν είναι ένα μήνυμα διχαστικό, λένε κάποιοι, παίρνοντας μία πλευρά. Σας υπενθυμίζω. Ενώ υποτίθεται ότι όλοι μαζί εδώ τιμούμε τη μνήμη των ανθρώπων που άφησαν τα κοκαλάκια του στα βουνά για την πατρίδα. Και αυτούς που λέτε, προφανώς, δεν το συζητάμε. Αλλά παίρνοντας τη μία πλευρά και κάνοντας ένα γιορτασμό μη ενωτικό με αυτή την έννοια, εσείς συντηρείτε το διχασμό. Αυτό λέει μία πλευρά, μία άποψη. Θέλετε να ακούσετε? Παρακαλώ. Ελάτε, σας ακούμε, κύριε Ρούσο. Θέλετε να ακούσετε? Βεβαίως, ελάτε, παρακαλώ, γι' αυτό είστε εδώ. Λοιπόν, σας υπενθυμίζω, επειδή κάποιοι με είπαν ανιστόρητο και κάτσα και διάβασα το βράδυ. Λοιπόν, σας υπενθυμίζω ότι στον πρώτο γιορτασμό της 28ης Οκτωβρίου το 1944 παρελάσανε τμήματα αγγλικά του ελληνικού στρατού που πολέμησε στην Μέση Ανατολή και τμήματα του ΕΑΜ Ελλάς υπό τους ήχους αυτών των τραγουδιών. Αυτή είναι η δική μας η απάντηση. Ενότητα, αλληλεγγύη και αξιοπρέπεια όλου του κόσμου. Όλα τα εμβατήρια ακούστηκαν προκειμένου να, με αυτή την ενότητα και την αλληλεγγύη να αντιμετωπίσουμε αυτή τη δύσκολη περίοδο που έχουμε μπροστά μας. Κάποιοι θέλουν να γυρίσουν σε χουντικές και προχουντικές εποχές. Είναι ενδιαφέρον επίσης το γεγονός ότι θορυβούνται, ας πούμε, από μελωδίες. Εγώ ξέρω ότι οι μελωδίες ηρεμούν και τα άγρια θηρία. Φαίνεται ότι υπάρχουν ανθρώπινα αίσθηκτα που δεν ηρεμούν ούτε με μελωδίες. Και μάλιστα μετά από 100 χρόνια, από 70 χρόνια. Σε αυτό δεν έχετε άδικο, αλλά να ρωτήσω από μια άλλη σκοπιά κάτι άλλο, κύριε Δήμαρχε. Έχει ανοίξει μια ολόκληρη συζήτηση τα αρκετά τελευταία χρόνια για τις παρελάσεις αυτές καθ' αυτές. Ιδιαίτερα για τις μαθητικές παρελάσεις, όχι τις στρατιωτικές που έχουν άλλο χαρακτήρα. Και μια άποψη, ιδιαίτερα από το χώρο της αριστεράς, άσκει κριτική στις παρελάσεις σας ως μοντέλο, να το πω έτσι, εορτασμού, λέγοντας ότι στρατιωτικοποιεί τον εορτασμό. Οδηγεί τα παιδιά από μαθητές σε μια τέτοιου είδους συμπεριφορά κτλ. Και θα περίμενε κανείς από την αριστερά σε αυτό το πράγμα να διαφοροποιηθεί. Τι λέτε γι' αυτό? Κοιτάξτε, αυτό δεν είναι η δική μου προσωπική άποψη. Γι' αυτό σας ρωτώ. Εγώ θεωρώ ότι ο γιορτασμός, ας πούμε, συμπεριλαμβανομένου όλου των μορφών του, πρέπει να στέκεται στην ουσία και να περάσει τα πραγματικά μηνύματα της εποχής. Δηλαδή, σε μια εποχή του όλα ναι που ζούμε σήμερα, ερχόμαστε να γιορτάσουμε ένα όχι. Νομίζω ότι πρέπει να προσεγγίσουμε αυτό το όχι. Εμείς κάναμε την προσπάθεια και με την έκθεση φωτογραφίας και με τα χορευτικά και με την μεγάλη συναυλία που δόθηκε στο τέλος της παράλασης με τον Γιάννη το Θωμόπουλο και τα αποσπάσματα του Action ST, να δώσουμε κάτι, να προσεγγίσουμε κάπως το πνεύμα της αλληλεγγύης και της αντίστασης στις επιλογές των ισχυρών εκείνης της εποχής. Νομίζουμε ότι αυτό το πνεύμα πρέπει να κρατήσουμε σήμερα. Πώς θέλετε, κύριε Χατζηδάκη, να πείτε κάτι οι υπόλοιποι, αν θέλετε να κάνετε μια τοποθέτηση σύντομη? Όχι, δεν έχω κανένα λόγο. Ο καθένας όπως το αντιλαμβάνεται. Εγώ νομίζω ότι σε τέτοιες περιπτώσεις καλό είναι να ακολουθούμε ένα δρόμο ο οποίος εκφράζει όλους ανεξαίρετος. Το ότι υπήρξε αυτή η ένταση. Όσοι αντιστάθηκαν στον κατακτητή από τον πρώτο φαντάρο που πολέμησε την 28η του 40 μέχρι τον τελευταίο. Μισό λεπτό, κύριε Δήμαρχε. Μέχρι τον τελευταίο που έδωσε την τελευταία πιστολιά, να το πω έτσι, που έφυγαν οι Γερμανοί, συμμετείχαν στην αντίσταση. Αυτό που θέλω να πω είναι το εξής. Αν έχετε την καλοσύνη. 28η Οκτωβρίου είναι για το 1940, για τον πόλεμο που έγινε. Την αντίσταση στο φασισμό. Στο μέτωπο. Έχουμε τον Γοργοπόταμο τον Νοέμβριο για να γιορτάσουμε την αντίσταση από κοινού, ΕΑΜ, ΕΔΕΣ. Έχουμε το Πολυτεχνείο για το Πολυτεχνείο. Έχουμε την 25η Μαρτίου. Όταν μπλέκουμε τα μηνύματα, δημιουργούνται αυτές οι εντάσεις. Αυτές οι εντάσεις. Η αντίσταση στο φασισμό. Αυτό ήταν. Ναι, και η δυνατότητα, το κατόρθωμα του ελληνικού λαού να δώσει αντιφασιστικό περιεχόμενο σε αυτό το πόλεμο, σε αυτή τη σύγκρουση. Σε μια κυβέρνηση η οποία δεν ήταν
μέχρι το ξέσπασμα του πολέμου. Μην προσπαθούμε αντιφασιστική, να δίνουμε κάθε άλλο, ένα μάλιστα, ιδεολογικό έτσι. Μήνυμα. Λοιπόν, το ιδεολογικό μήνυμα ήταν σαφές στον αγώνα αυτό και αυτό τροφοδότησε και τον ενθουσιασμό. Ότι ο ελληνικός λαός δεν ήταν τοποθετημένος αντιφασιστικά. Αλλά εδώ ήταν ένας πόλεμος. Γιατί διχάζουν πράγματα. Το όχι το είπε ένας συγκεκριμένος πρωθυπουργός. Προχώρησε όλος ο λαός μαζί. Ακριβώς αυτό λέω. Γιατί όμως να θεωρούμε ότι διχάζουν πράγματα τα οποία μετά από τόσα χρόνια πια πρέπει να είναι κοινός τόπος. Δεν το λέω εγώ. Άπαντες οι Έλληνες. Από όποια σκοπιά πολιτική, ιδεολογική βρίσκονταν ο καθένας, αντιστάθηκαν. Δεν ήμουν εγώ εκείνος. Δεν ήμουν εγώ εκείνος ο οποίος ξεκίνησε τις συζητήσεις χτες το βράδυ στα τηλεοπτικά κανάλια. Όχι, δεν το λέω για εσάς. Το λέω γενικότερα. Επίσης, θα το έλεγα και αντιστρόφως. Αν ένας δήμαρχος έκανε το ακριβώς αντίθετο. Και πήγαινε, ξέρω εγώ. Με τον Εδέ. Ναι. Είχε το Ζέρβα μπροστά. Δεν φωνάζετε, κύριε Μιλιέ. Θα έλεγα, δηλαδή, ή ο δήμαρχος Καλανδρίου που τώρα πιάνει αυτή την πλευρά. Ο δήμαρχος Αμαρουσίου. Ο δήμαρχος Εδέ δίπλα με το Ζέρβα μπροστά. Τα λέγατε τα ίδια, κύριε δήμαρχε. Δεν θα έλεγε ξεχάσανε το ΕΑΜ, ας πούμε. Π.χ. Έτσι, επομένως. Αυτό λέω. Έχει μια δικαστική. Ότι υπήρχε μια τάση, νομίζω εγώ, να υπάρξει ένα χρώμα ιδεολογικό, κομματικό κτλ. Σίγουρα υπήρχε. Δεν είναι το βασικό θέμα το οποίο με απασχολεί. Η Ελλάδα έχει μια σειρά από προβλήματα. Δεν είναι το σπουδαιότερο πρόβλημα που έχει. Αλλά νομίζω ότι υπήρχε αυτή η τάση. 27 μελωδίες ήταν και αυτή η μελωδία η οποία εκφράζει, αν θέλετε, την ψυχή αυτού που πήρε και ένα χαρακτήρα κινήματος μέσα σε ένα πόλεμο. Και γι' αυτό μπόρεσε να έχει αυτό το αποτέλεσμα. Έχω τη γνώμη ότι κάνουμε μια αχώδη προσπάθεια πολλές φορές για να βρούμε θέματα για τα οποία να διαφωνήσουμε. Προηγουμένως μιλούσαμε για συνεννόηση και συνένεση. Τώρα προέκυψε ένα ζήτημα εκ του μειόντος. Εγώ δεν έχω κανένα απολύτως πρόβλημα. Θα μπορούσα και εγώ να έχω τέτοια πρωτοβουλία να βάλω μέσα στα ακούσματα της χθεσινής ημέρας και τον ύμνο του ΕΑΜ. Εκείνο όμως το οποίο θα φρόντιζα και θα κατοχύρωνα είναι αυτή μου η επιλογή να μην δημιουργήσει θέμα. Η προσέγγιση των ζητημάτων, η πολιτική προσέγγιση είναι κρίσιμο. Τελευταία κουβέντα από τον Δήμαρχο να κλείσουμε, παιδιά. Λάτε, κύριε Δήμαρχε. Θέλετε να προσθέσετε κάτι για κλείσουμε. Εκατοντάδες Χαλανδρέοι παρακολούθησαν στο τέλος της παρέλασης για περισσότερο από μία μισή ώρα, μια πάρα πολύ ωραία συναυλία. Ακούσανε το Action ST, είδανε την έκθεση φωτογραφικού υλικού, διασκέδασαν με τα χορευτικά από τους τοπικολαϊκούς συλλόγους του Χαλανδρίου. Νομίζω ότι προσέγγισαν, δεν υπήρχε εξέδρα επισήμων. Νομίζω ότι δεν είχατε και προβλήματα, αν δεν κάνω λάθος. Προσέγγισαν ή τουλάχιστον προσπάθησαν. Σε αυτό το τελευταίο θα συμφωνήσω και εγώ με εσάς, κύριε Δήμαρχε, με την εξέδρα επισήμων. Και την πραγματική του ουσία. Τώρα, και οι τηλεαστέρες ενοχλήθηκαν από αυτά τα πράγματα. Εγώ στο Χαλάντρι δεν είδα καμία ενόχληση. Αντίθετα, είδα εκατοντάδες ανθρώπους δακρυσμένους, με άσπρα μαλλιά, κρυσμένους, να παρακολουθούν μέσα σε κλίμα κατάνοιξης το Action ST. Καλημέρα, κύριε Δημαρχέ. Ευχαριστούμε, κύριε Δημαρχέ. Κάνουμε και ένα μικρό διάλειμμα εδώ να κλείσουμε και το κεφάλαιο αυτό για να περάσουμε στην οικονομία. Ελάτε. Λοιπόν, για να επιστρέψουμε λίγο εδώ στη συζήτησή μας για το αύριο, γιατί τελειώσαν και οι παράτες και οι παραλάσεις και τα σχετικά, αλλά τα προβλήματα είναι εδώ που λένε. Λοιπόν, για να κλείσουμε, κύριε Ντόλιο, μάλλον με τον κύριο Ντόλιο, αυτόν τον πρώτο κύκλο της κουβέντας. Διότι, κύριε Ντόλιο, έχετε μπροστά. Τι είναι η Τρόικα, την εβδομάδα που μας έρχεται, προαπαιτούμενα, επιμένουν στην εφαρμογή από τώρα των συμφωνηθέντων και μια προοπτική που ο κόσμος λέει: τι θα κάνουν, παιδιά, ξαναπάμε σε μια συμφωνία πάλι. Με κάποιους όρους, είδαμε και έχει και δημοσιονομικά στους όρους ακούγονται μέτρα, προκειμένου να πάρουμε τα λεφτά που έχει ανάγκη η ελληνική οικονομία, διότι υπάρχουν χρηματοδοτικά κενά κτλ. Άρα συνεχίζουμε στην ίδια γραμμή και στη συνέχεια. Άρα δεν αλλάζει τίποτα. Δεν αλλάζει τίποτα. Τι? Νομίζω κανείς δεν είπε ότι τελειώσαμε με όλα. Όπως το είπατε. Έτσι. Το είπατε. Το τελειώσαμε με όλα, δεν το είπε κανείς. Ναι. Καταρχήν λέμε ότι στο τέλος της χρονιάς η Τρόικα τελειώνει υπό τη μορφή που την ξέρουμε σήμερα εκ των πραγμάτων. Δεν έχουμε να πάρουμε άλλες δόσεις, τουλάχιστον από την πλευρά των Ευρωπαίων εταίρων μας. Υπάρχει η παρουσία και τα χρήματα τα οποία έχουμε λαμβάνει κατά κάποιο τρόπο από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Και άνοιξε και μια συζήτηση και θα ανοίξει, θα γίνει αυτή η συζήτηση, εάν μπορούν τα χρήματα αυτά να εξευρεθούν με έναν διαφορετικό τρόπο. Νομίζω ότι είναι θέματα στα οποία είναι χρήσιμο να υπάρξει μια καταρχήν συνεννόηση. Είναι υπαρκτά ζητήματα. Φοβάμαι ότι η έλλειψη επαφών,
μεταξύ κυβέρνησης και αντιπολίτευσης δεν επιτρέπει την συνεννόηση για πολύ σοβαρά ζητήματα τα οποία αφορούν την ελληνική. Μα αυτό είναι διαφορετική κατεύθυνση, ας πούμε, για το θέμα του χρέους. Ο ένας λέει διαγραφή και ο άλλος λέει παιδιά, το συνεννοηθούμε. Δεν υπάρχει διαφορετική κατεύθυνση στην ουσία. Εγώ προσωπικά τουλάχιστον εκτιμώ ότι αυτό το οποίο δεν ομολογείται από την πλευρά της αντιπολίτευσης και ιδιαίτερα του ΣΥΡΙΖΑ είναι ότι πολύ διαφορετικά πράγματα δεν μπορούν να γίνουν. Θα γίνουν τα ίδια εάν και εφόσον ο ΣΥΡΙΖΑ γίνει κυβέρνηση. Συγγνώμη, αλλά έχετε λάθος αντίληψη. Αυτή είναι οφείλω να το πω. Αυτή είναι η δική μου άποψη. Αλλιώς θα υποστηρίξω ότι θα και αυτό θα είναι με εσάς. Επιτρέψτε να πω. Ξέρετε ποιο είναι το πλεονέκτημα το πολιτικό του ΣΥΡΙΖΑ σήμερα? Το ότι η ελληνική κοινωνία δεν φοβάται πλέον. Δεν φοβάται ότι θα καταστραφεί η χώρα. Αυτό δεν είναι μια επιτυχία του ΣΥΡΙΖΑ. Άρα δεν φοβάται και το ΣΥΡΙΖΑ, λέτε. Αυτό δεν είναι μια επιτυχία του ΣΥΡΙΖΑ όμως. Είναι μια επιτυχία της κυβέρνησης. Θα έλεγα. Εδώ κυκλοφορούν από στελέχη σας που λένε, μα με συγχωρείτε, δάξατε τον κύριο Βενιζέλο να λέει ότι ό,τι κερδίθηκε είναι τόσο σταθερά. Ότι κερδίσατε τις προηγούμενες εκλογές με βάση το φόβο. Σε πέντε μέρες. Αυτό δεν είναι προς τιμήν της κυβέρνησής σας. Υπήρχε κίνδυνος. Αυτή τη φορά, τώρα πια, δεν υπάρχει κίνδυνος. Αυτό όμως... Αυτό είναι σαν να λέτε ψηφίστε ΣΥΡΙΖΑ. Όχι. Δεν φοβάται κανείς. Γιατί εγώ ακούω άλλον να λέει οι τράπεζες κινδυνεύουν τα λεφτά μου. Άλλος κινδυνεύουν τα σπίτια πάλι. Ναι. Άλλος κινδυνεύουν οι δουλειές μας πάλι. Ξέρετε γιατί πιστεύω ότι. Εγώ καταλαβαίνω τι λέτε. Λέτε ότι αυτή η κυβέρνηση έβαλε τόσες σταθερές βάσεις και κινδυνεύουν. Έχει το φόβο από την Γιατί πιστεύω και εγώ. Από τον έμφυα που του έχει μετατρέψει σε ιδιοκτήτες. Γιατί πιστεύω και εγώ. Και νομίζω ότι και η ελληνική κοινωνία δεν φοβάται τον ΣΥΡΙΖΑ. Γιατί πιστεύει ότι δεν πρόκειται να κάνει πολύ διαφορετικά πράγματα σε σχέση με την κυβέρνηση αυτή. Ή να το πω διαφορετικά. Επιπατημένη, λέτε. Επιπατημένη. Τα ίδια πράγματα θα κάνει. Τα, αυτή κύριε είναι κύριε. Η αντίληψη η οποία. Θα κάνω υπάρχει, το εγώ μια κρίσιμη ερώτηση. Αυτή είναι η αντίληψη εσείς η οποία υπάρχει στην ελληνική κοινωνία. Εσεί το πιστεύετε κι εσεί αυτό στο Πασόκ? Δεν πείθα αυτή η λογική. Και αν το πιστεύετε. Μισό λεπτό, κύριε Μιλιά, μου θα απαντήσετε. Αν το πιστεύετε κι εσεί αυτό στο Πασόκ, είναι ανοιχτό ο προβληματισμό στο χώρο σα για μια πολιτική συμφωνία με το ΣΥΡΙΖΑ στην επόμενη φάση? Σε περίπτωση που γίνουν εκλογέ και βγει πρώτο κόμμα. Κοιτάξτε, οι συνενέσει. Έτσι. Και οι κυβερνητικές συνεργασίες είναι άκρως απαραίτητες πλέον. Μάλλον είναι κοινός τόπος. Δεν υπάρχει ενδεχόμενο να μην χρειαστεί να γίνουν. Ναι. Από εκεί πέρα όλα τα ενδεχόμενα. Εμείς, όχι. Όλα τα ενδεχόμενα. Τα δίπλα, είναι ανοιχτά. Δεν το στέλνουν πρώτα απ' όλα. Το στέλνουν οι άλλοι. Όλα τα ενδεχόμενα. Εμείς με το πρόγραμμά μας είμαστε. Να βγάλουμε μέσο όρο με το πρόγραμμα της λιτότητας. Δεν υπάρχει περίπτωση. Εγώ θέλω να πω το εξής. Ναι. Να απαντήσω. Ναι. Κανένα άγχος δεν έχουμε πλέον. Έχουμε χορτάσει κυριολεκτικά. Χόρτασαμε εξουσία. Θέλουν άλλο. Από το να κυβερνάμε. Ναι. Θα ήταν και ανακουφιστικό να μπούμε στην κυβέρνηση. Εκείνο όμως που θέλω να πω είναι ότι οι αντιμνημονιακές λογικές και τα εντός εισαγωγικών αξιώματα δεν υπάρχουν, λέτε, θα δημιουργήσουν αντιμνημονιακά τερατουργήματα. Ήδη τέτοια δείγματα γραφής έχουν αρχίσει να εμφανίζονται. Δεν μπορεί, παραδείγματος χάρη, η κοινωνία που στηρίζει το ΣΥΡΙΖΑ δημοσκοπικά σε αυτή τη φάση ή και τη στήριξη στις προηγούμενες εκλογές κτλ. Να αποδεχτεί μέσα της συνεργασία με τους ανεξάρτητους Έλληνες. Δεν μπορεί να συμβαίνουν αυτά. Εντάξει, αυτό είναι ένα άλλο βήμα. Εγώ θέλω να ρωτήσω το εξής. Το πρόγραμμα που παρουσίασε ο κύριος Τσίπρας στη ΔΕΘ, εσείς πιστεύετε ότι δεν μπορεί να εφαρμοστεί? Δεν μπορεί να εφαρμοστεί. Δεν μπορεί να εφαρμοστεί για τον εξής. Γιατί εδώ μιλάνε για τα μίνιμουμ. Αυτά λέει είναι υπάρχει το μίνιμουμ. Κοιτάξτε να δείτε. Μπορεί να κάνουμε μια. Να αντιμετωπίσουμε την ανθρώπινη κρίση. Ναι, κύριε Τόλιο. Και η ερώτηση είναι να ξεκινήσουμε την οικονομία και να ανακτήσουμε την εργασία. Να αποκτήσει πάλι ο εργαζόμενο δικαιώματα, ικανότητα διαπραγμάτευση. Εμένα μου κάνει όμω εντύπωση. Συλλογικέ διαπραγματεύσει. Και η ερώτηση θα μα πείτε, κύριε Μιλιέ. Εμένα όμω μου κάνει εντύπωση. Και η ερώτηση είναι και προ εσά και προ τον κύριο Χατζηδάκη. Πώ φυλάσσετε για τον εαυτό σα τη δυνατότητα να πάτε σε ένα πρόγραμμα φόρου ελαφρύνσεων, σε ενίσχυση των χαμηλότερων, στο μοίρασμα του κοινωνικού μερίσματος κτλ. Και όταν τολμήσει σε οποιοδήποτε άλλο πολιτικό κόμμα να κάνει την παραμικρή αναφορά για ενίσχυση, για αλλαγές στο φορολογικό κτλ. Δεν γίνεται, παιδιά, αυτό δεν γίνεται. Αποκλείεται, θα καταστραφούμε. Δεν είναι έτσι όπως το λέτε. Άκουγα τον Πρωθυπουργό να λέει: θα πάμε σε εκτεταμένο πρόγραμμα φόρου ελαφρύνσεων. Θα πάμε σε ενίσχυση, επιστροφή χρημάτων και με βάση στου στρατιωτικού. Με βάση και τις δικαστικές αποφάσεις στους ένστολους κτλ. Λοιπόν, μια ολόκληρη σειρά. Καλύτερο έμφυα, είπε, για να είναι και δικαιότερος κτλ. Μια ολόκληρη σειρά από ανακοινώσεις που για σας είναι δυνατόν να συμβούν και μόλις ο άλλος κάνει μια εσωτερική αλλαγή, να το πω έτσι, της κατανομής των βαρών. Οπ. Δεν είναι εσωτερική αλλαγή. Αυτό το αλλά ο ΣΥΡΙΖΑ λέει κάνει εσωτερική αλλαγή και δεν προχωρώ σε αύξηση των ελλειμμάτων.
Όχι. Καλά, αυτό, αυτό το οποίο προτείνει ο ΣΥΡΙΖΑ διαταράσσει τη δημοσιονομική του δημοσιονομική ισορροπία. Έχει κόστο 11,4 με έσοδα 12 δισεκατομμύρια. Δεν υπάρχει. Τώρα έχουμε μπει και σε επιμέρου συζητήσει κατά καιρού για τι προτάσει του ΣΥΡΙΖΑ. Νομίζω ότι τίθεται ένα αμφιβόλο η πορεία την οποία έχει η χώρα και βεβαίω. Εκείνο το οποίο είναι κάτι παραπάνω από βέβαιο είναι ότι δεν υπάρχει ενδεχόμενο αυτά να γίνουν αποδεκτά από του Ευρωπαίου εταίρου. Αυτό είναι το βασικό το ρόλο, κύριε Βίλια. Αυτό δεν είναι η μορφή προ το ΣΥΡΙΖΑ κάτω σε ένα αυτή. Ότι όλα αυτά που λέτε μπορεί να τα λέτε εσεί με την άνεση, μπορεί να τα λέει αριστερά. Το θέμα είναι ότι εδώ δεν μπορεί να τα αποφασίσετε μόνοι σα. Προσέξτε. Θα πάτε σε εταίρου αύριο και του πείτε διαγραφή του μεγαλύτερου μέρου του χρέου. Μάλιστα, θα σα πει περάσει το επόμενο. Περάσει το πρόγραμμα, το δύο θέματα. Θέλω να σα πω πάρα πολύ γρήγορα. Ότι το πρόγραμμα τη εσωτερικής πολιτικής είναι ζήτημα εθνικής και λαϊκής κυριαρχίας. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο δεν δημιουργεί νέα ελλείμματα, κάθε άλλο. Σας είπα ότι είναι κοστολογημένο, έχει κόστος 11,4 δισεκατομμύρια, καταργώντας τον ΕΦΙΑ. Αμφισβητείτε, αλλά έχουμε απαντήσει στην αμφισβήτηση. Και έχει έσοδα 12 δισεκατομμύρια. Κάθε πρόγραμμα τέτοιο έχει εθνική ιδιοκτησία και το μνημόνιο είχε εθνική ιδιοκτησία, δηλαδή η κυβέρνηση αποφάσισε ότι θα σταθεροποιήσει την οικονομία διαλύοντας το κοινωνικό κράτος, κόβοντας μισθούς, συντάξεις και όχι σταθεροποιώντας τα έσοδα με ένα δίκαιο τρόπο. Από εκεί και πέρα πρέπει να ξέρουμε για να το κατανοήσουμε πάρα πολύ καλά ότι το ζήτημα του χρέους είναι ένα ευρωπαϊκό πρόβλημα. Ότι η αιχμή του προβλήματος δεν είναι στη χώρα μας, είναι στην Ιταλία. Η Ιταλία έχει 2,1 τρισεκατομμύρια χρέος από τα 9,3 που έχει ολόκληρη η Ευρωζώνη. Εμείς λοιπόν θα αντιμετωπίσουμε αυτό το πρόβλημα ως πρόβλημα ευρωπαϊκό. Ζητάμε μια διάσκεψη για το χρέος ευρωπαϊκή. Υπάρχουν λύσεις και για την Ιταλία. Επιμένουμε στη λύση του κουρέματος, τη διαγραφής δηλαδή του μεγαλύτερου μέρους του χρέους για την Ελλάδα και αποπληρωμής του υπολείπου με ρήτρα ανάπτυξης, διότι στην Ελλάδα μπορεί να γίνει αυτό. Δεν είναι ένα χρέος που κρατάνε οι τράπεζες που θα θέλουν ανακεφαλαιοποίηση. Στην Ιταλία. Στην Ιταλία. Είναι και υπέρ του PSI, το προσέχετε. Είπαμε το Δούνου είναι ένα χρέος που δεν το κρατάνε οι ιδιώτες. Το κρατάνε τα κράτη. Θα το δούμε μέσα εδώ. Το κρατάνε τα κράτη. Λοιπόν, στην Ιταλία όμως υπάρχει η δυνατότητα. Πώς έγινε αυτό, γι' αυτό το πείραμα. Υπάρχει στην Ιταλία να αναλάβει το επιτοκιακό κόστος η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα σε ένα βάθος κάποιων δεκαετιών, διότι το μεγάλο ζητούμενο και για την Ελλάδα και για την Ευρώπη είναι να γλιτώσουμε από τη λιτότητα. Δεν έχει σημασία πώς θα το λένε, αν θα το λένε λιτότητα, αν θα το λένε μνημόνιο ή γραμμή στήριξης. Όχι, αλλά η κυβέρνηση σημερινή, τα κόμματα που κυβερνάνε, επιμένουν στην πολιτική των περικοπών της λιτότητας για τη γραμμή, και αυτό είναι και η το κυβέρνηση πρόβλημα με τις συμμαχίες, με μνημονιακές δυνάμεις. Πώς να συμμαχίσουμε με το ΠΑΣΟΚ. Ετοιμάζεται να περάσει σε ένα άλλο πλάνο, το οποίο θα είναι δεσμευτικό για τη χώρα. Δεν μπορεί να κάνει καθόλου στο γουστάρι. Ετοιμάζεται λοιπόν η κυβέρνηση σε αυτή τη νέα συμφωνία που θα κάνει με τους εταίρους μας, σε αυτή την γραμμή στήριξη, όπως τη λέμε, την προληπτική, και με βάση και τα stress test των τραπεζών, που σημαίνει ότι το κεφάλαιο αυτό πια θα πάει για αυτή τη γραμμή στήριξη. Εσείς θα έρθετε μεθαύριο, αν έρθετε, και θα πείτε ότι δεν ισχύει τίποτα. Εμείς θα πούμε ότι αυτό μπορεί να είναι θέμα χρόνου να υπογραφεί. Αλλάζουμε τις προτεραιότητες. Τα θέματα της εσωτερικής πολιτικής είναι το πρόγραμμα με βάση το οποίο θα μας ψηφίσει ο λαός και είναι αδιαπραγμάτευτο. Στην Ευρώπη υπάρχει ακόμα δημοκρατία. Και από εκεί και πέρα λέμε ότι δεν είμαστε μια κυβέρνηση που θα στηριχθεί στα ελλείμματα. Έτσι, είναι σαφές αυτό. Απλώς ο τρόπος με τον οποίο. Εγώ αυτό ρωτάω. Δεν θα υπηρετήσουμε τη συμφωνία της λιτότητας με τίποτα. Όχι, σας το διαβεβαιώ. Σας το λέω κατηγορηματικώς. Θα έρθουμε σε μια άλλη δηλαδή, συμφωνία. Δηλαδή, αν η Ελλάδα υπογράψει την προληπτική γραμμή, εσείς θα πείτε αύριο δεν την αναγνωρίζω. Η Ελλάδα λοιπόν θα έχει με την κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ τέτοια έσοδα το δημόσιο με δίκαιο τρόπο, σύμφωνα με την συνταγματική επιταγή, ο καθένας σύμφωνα με τη φοροδοτική του ικανότητα, ώστε να μπορεί να στηρίξει την αντιμετώπιση. Δηλαδή, την... Όχι. Θα σας ελαφρύνω αν είστε στα χαμηλά και τα μεσαία εισοδήματα. Θα σας ελαφρύνουμε. Να, διότι υπάρχει τεράστιο. Όπω το λέτε, βγαίνει. Να σας πω μόνο. Εμείς έχουμε προϋπολογίσει από την αντιμετώπιση της φοροδιαφυγής και
παράνομων δραστηριοτήτων. Όχι, δεν είχαν κανένα. Από την εποχή του Καραμαλή μα δεν μου λεφτά. Προσέξτε, όταν διαλύει τι υπηρεσίε τη. Δεν έχει άδικο σε αυτό. Λοιπόν, να σα πω ένα, μία μόνο λίστα. Η λίστα με του συμπολίτε μα που έβγαλαν νομίμως και λεφτά πάνω από 100.000. Έχει γίνει έλεγχο σε 407 περιπτώσει από τι 24.000 τόσε που είναι όλε. Αν προβάλλουμε τα αποτελέσματα των 407 σε όλα, βγαίνουν μόνο από αυτό βγαίνουν 4 δις. Εμείς λέμε 3 δις από τις ενδομηλικές συναλλαγές. Από τα σλέπια και το ναυτιλιακό πετρέλαιο. Από, από τον έλεγχο στις, στις λίστες. Λοιπόν, είναι ένα πρόγραμμα ρεαλιστικό. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο, αν θέλετε, είναι... μετριοπαθές ως προς τους στόχους που μπορεί να πετύχει και είναι κυρίως μια αλλαγή πολιτικής, αλλαγή προτεραιότητων. Εμείς στηρίζουμε αυτούς που έχουν ανάγκη. Μιλάμε τώρα για δισεκατομμύρια και επειδή είχε γίνει και το προηγούμενο διάστημα μια ολόκληρη συζήτηση επ' αυτού, θέλω την άποψή σας και επειδή είστε και έχετε εκφράσει στο παρελθόν θέση για τα τραπεζικά. Είχαμε τα αποτελέσματα των stress test. Υπήρξε μια μεγάλη συζήτηση, καλά, θετικά, αρνητικά κτλ. Ο καθένας έχει την άποψή του. Εσείς έχετε ποντάρει. Αν καλά θυμάμαι από το πρόγραμμα που παρουσιάσατε στη Διεθνή Έκθεση, ένα ποσό από τα περισσευούμενα των 11 δισεκατομμυρίων από το τούχο σου, προκειμένου σε συνεννόηση να το διαθέσετε αλλού. Μάλιστα. Με βάση τις ανακοινώσεις, είστε ικανοποιημένοι ότι δεν θα χρειαστεί να τραβηχτεί ποσό από το τούχο σου και άρα θα είναι διαθέσιμο για άλλα, ή είναι ψευδείς οι ανακοινώσεις και θα χρειαστούν λεφτά και δεν θα τα έχουμε. Εμείς λέμε αυτά. Ότι τα λεφτά από το τούχο σου έχουν δοθεί και τα έχει πληρώσει ο ελληνικός λαός με το δάνειο που πήρε. Για την εξυγίανση του τραπεζικού συστήματος. Ναι. Βασικό στοιχείο για την εξυγίανση του τραπεζικού συστήματος, δηλαδή για να μπορέσουν οι τράπεζες να ξαναδανείσουν τη μικρή επιχείρηση, τον νοικοκυριό, την πραγματική οικονομία, είναι να διαχειριστούμε το ζήτημα των κόκκινων δανείων. Επομένως, μιλάμε για μια νέα συσάχθεια, η οποία έχει ένα κόστος. Τον πρώτο χρόνο θα έχει 2 δισεκατομμύρια κόστος και λέμε ότι αυτά τον πρώτο χρόνο. Μπορούμε λοιπόν εδώ να δώσουμε αυτά τα χρήματα από τα... Οι τράπεζες είναι σε θέση να το αντέξουν αυτό, κάτι... Οι τράπεζες είναι σε θέση, αυτή τη στιγμή βεβαίως είναι σε θέση να επιμεριστεί το βάρος με τον τρόπο που έχουμε δείξει. Το πρόγραμμα που έχει η κυβέρνηση αυτή τη στιγμή είναι υπερβολικά τραπεζοκεντρικό. Δηλαδή, δίνει το δικαίωμα στον τραπεζίτη να αποφασίσει ποιος είναι ο συνεργαζόμενος δανειολήπτης, να αποφασίσει για συγχωνεύσεις ή κλείσιμο ή δανειοδότηση επιχειρήσεων κτλ. Εμείς λέμε ότι χρειαζόμαστε... Μπορούμε να το αμφισβητήσουμε, έχουμε τα στοιχεία. Γιατί ακούω μερικούς από εσένα λένε ότι είναι αρνητικό. Εμείς επισημαίνουμε ότι το αποτέλεσμα αυτό των stress test το πλήρωσε ο ελληνικός λαός. Και επομένως και με το δάνειο που πήρε ο ελληνικός λαός θα πρέπει το 11, ένα μέρος από το μαξιλαράκι των 11,4 δισεκατομμυρίων να δοθεί για τη νέα συσάχθεια. Και προσέξτε, επιμένουμε στην ίδρυση ενός νέου φορέα δημόσιου συμφέροντος ανάμεσα στις τράπεζες και στο δανειολήπτη για να αντιμετωπίσει, να προστατέψει τους δανειολήπτες, να έχει αντικειμενική κρίση ως προς τα δάνεια ποια μπορούν να κουρευτούν, ποια μπορούν να μπουν σε μια αναστολή πληρωμής χωρίς πρόστιμα μέχρι να ξαναλειτουργήσει και η οικονομία, να υπάρξουν εισοδήματα κτλ. Και επίσης να λύσει το πρόβλημα ότι ο ίδιος δανειολήπτης έχει χρέη σε περισσότερες από μία τράπεζες και βρίσκεται έρμεος στη μία περίπτωση, στην άλλη κτλ. Επομένως αυτό το μαζεύει, κάνει χρηστή διαχείριση και κυρίως... Σε σχέση με το εισόδημά του, αυτό είναι η μεγάλη μας διαφορά. Δηλαδή λέμε δεν μπορεί να πληρώνεται πάνω από 20% του πραγματικού εισοδήματος οποιοδήποτε. Συνολικά όμως, διότι 20% για το δάνειο και 20% για την εφορία και 20% για το ταμείο καήκαμε. Σούμα όλα 30%. Όχι 60%. Για το 30. Καθένα μόνο του 20, αν είναι μόνο του, αν είναι αλλά μόνο. Η σούμα 30. Μάλιστα. 30%. Κύριε Χαζάκη, για αλάτε, από αυτόν μην ξαναθέτε τις ερωτήσεις. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, κύριε, είναι ειδοποιώ για πάρα. Κατανοητό, κατανοητό. Να πω δύο λόγια, γιατί ο κύριος Μπιλιός είπε πολλά. Ναι, αλάτε. Είδα ακόμα μια φορά ότι έχουμε ένα προνόμιο σε αυτή τη χώρα. Συζητάμε πράγματα λόγω του ΣΥΡΙΖΑ που δεν συζητώνται σε άλλες χώρες που είναι σε πρόγραμμα. Παραδείγματος χάρη στην Ιρλανδία, στην Πορτογαλία, ακόμα και το ΑΚΕΛ στην Κύπρο, που όταν πας στα γραφεία του υπάρχει το άγαλμα του Λένιν μέσα, η προτομή του Λένιν. Στην Ιρλανδία κάνανε πολλά για τις τράπεζες. Όταν μιλάνε για ιδιωτικοποιήσεις,
στην Κύπρο. Το ΑΚΕΛ λέει να κάνουμε, λέει το ΑΚΕΛ, αλλά στις ζημιογόνες επιχειρήσεις, όχι στις κερδοφόρες. Ναι. Εδώ ο ΣΥΡΙΖΑ είναι τελείως εναντίον των ιδιωτικοποιήσεων και υπόσχεται μάλιστα να καταργηθούν και κάποιες εκατοντάδες μνημονιακοί, όπως τους λέει νόμους, οι οποίοι βέβαια θα στείλουν το μήνυμα ότι η χώρα γυρνάει πίσω. Το θυμάστε, λοιπόν, το είχε πει στο Ζάμπι. Νέα Δημοκρατία από την αρχή, η Νέα Δημοκρατία από την αρχή, από το 2010 ήταν υπέρ των ιδιωτικοποιήσεων, κύριε Μίλια. Αυτά που λέω τα είπατε κι εσείς προηγουμένως, με το δικό σας τρόπο, λέγοντας ότι ο Ρέντσι προς Θεού, ο Ολάντ προς Θεού, με τους μόνους που συμφωνούμε, είπατε εσείς, είναι κάποια γερμανικά συνδικάτα, το Ποδέμος στην Ισπανία, ένα καινούργιο κόμμα που έχει προκύψει. Και όλα τα κόμματα. Με όλα αυτά που λέτε, θα πάτε εσείς στο κοινοβούλιο της Γερμανίας, της Φιλανδίας, της Εστονίας, που είναι φτωχότεροι από εμάς, και θα τους πείτε, κουρέψτε μας το χρέος. Να ξέρουν οι πολίτες που μας παρακολουθούν ότι το 75% του δημοσίου χρέους, όπως έχει διαμορφωθεί, είναι σε άλλα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης ή στον ESM. Δεν αντιμετωπίζεται το χρέος με πρωτογενή πλεονάσματα. Αυτό να συνειδητοποιήσει η κυβέρνηση, κύριε Χατζηδάκη. Το ερώτημα, κύριε Χατζηδάκη, είναι αν υπάρχει άλλη δυνατότητα εκτός από αυτό που ζούμε. Δεν έχει φτάσει μέχρι εδώ. Προφανώς χρειάζεται διαπραγμάτευση για το χρέος. Όχι μόνο για το χρέος, γενικότερα. Χρειάζεται να μην κοροϊδεύουμε αυτούς και αλλήλους. Αυτό λέω. Δηλαδή, ναι, μπορεί να υπάρξει και πρέπει να διαπραγματευτούμε για μια περίοδο χάριτος. Μπορεί να υπάρξουν σταθερά επιτόκια, ιδίως για την πρώτη δόση, το διακρατικό δάνειο, το οποίο θα μας δώσει μια ανάσα. Ναι, μπορούμε να διαπραγματευτούμε για χαμηλότερα πρωτογενή πλεονάσματα, που θα μας επιτρέψει να έχουμε χαμηλότερη φορολογία. Αυτά είναι στον υπαρκτό. Αυτά που λέω εγώ, κύριε Μιλιάν, έχετε την καλοσύνη. Αυτά που λέω εγώ είναι στον υπαρκτό κόσμο. Αυτά που λέει ο κύριος Μιλιός είναι στον κόσμο του ΣΥΡΙΖΑ. Πολιτική για να συνεχιστεί η λιτότητα. Και δυστυχώς τον κόσμο του ΣΥΡΙΖΑ θα τον πληρώσουμε. Να πω και δύο πράγματα για τους φόρους. Να κλείσουμε, ναι, αλλά είναι σημαντικό για τους φόρους. Όχι, μας έχετε ρημάξει τους φόρους. Δεν θα μακρηγορήσω. Λέει ο κύριος Μιλιός και παίρνω τους υπολογισμούς του. Οι υποσχέσεις του κυρίου Τσίπρα στη Θεσσαλονίκη, οι πρώτες υποσχέσεις, κοστίζουν 11,5 δισεκατομμύρια. Τι είναι αυτό, εγώ παίρνω αυτή την κοστολόγηση. Είναι 6% του ακαθάριστου εθνικού προϊόντος. Ναι. Την ίδια στιγμή λέει δεν θα δημιουργήσουμε ελλείμματα. Έτσι, ναι, κι αλλιώς βέβαια δεν μπορούν να δημιουργήσουν γιατί κανείς δεν τους δανείσει. Λοιπόν, πού θα βρεθούν τα λεφτά αυτά? Από φόρους. Τι σημαίνει αυτό σε φόρους? Όλα τα έσοδα του κράτους κάθε χρόνο, να ξέρουν οι Έλληνες και οι Ελληνίδες, είναι 50 δισεκατομμύρια. Τούτα εδώ τα 12 δισεκατομμύρια είναι σχεδόν. Είναι πάνω από το 20%. Ένα λεπτάκι. Πόσο... Είναι 20%. 20% επί των φορολογικών μιλάτε εσόδων. Για άλλο πράγμα. Ο κύριος Μιλιός λέει ότι θα τα βρει, υποτίθεται, από την πάταξη της φοροδιαφυγής. Πέραν το ότι τα ποσά αυτά δεν είναι ακριβής τα οποία αναφέρθηκε. Γιατί είπαμε και για το ακόμα μαξιλαράκι. Ακόμα και για να τα συλλάβει. Κύριε Μιλιάν, έχετε την καλοσύνη. Ακόμα και για να τα συλλάβει. Θα πιάσει όλο αυτό το λαθρεμπόριο που λέει τον πρώτο μήνα ή τον πρώτο χρόνο? Είναι αδύνατον. Αυτά τα πράγματα είναι εξωπραγματικά. Λοιπόν, εμείς, χωρίς να ισχυριζόμαστε εσείς ότι ό,τι κάναμε δεν το κάνετε, ήταν αλάθητα, ήταν τα πάντα σωστά, χωρίς κανένα πρόβλημα κτλ. Και εμείς φυσικά, δρούμε στο πλαίσιο μιας πραγματικότητας και μπορεί και κάποια πράγματα να ξεφύγουν. Λέμε ότι εφαρμόζουμε μια πολιτική δύσκολη, η οποία οδηγεί σε κάποια αποτελέσματα. Η Ελλάδα πέρασε από την ύφεση, περνάει στην ανάπτυξη. Του χρόνου όλοι οι διεθνείς οργανισμοί μιλάνε για ανάπτυξη. Αυτά είναι λόγια του αέρα. Δεν είναι καθόλου λόγια του αέρα. Ακούστε, ακούστε. Κύριε, ένα λεπτό. Φτάνε να τους μην του βάλετε 100 δόση για να μπορέσει να ανασάνει. Δεν ισχυρίστηκα ότι ζούμε σε ένα παραδεισένιο τοπίο. Λέω όμως ότι ας πούμε, λέω ότι στον τουρισμό όλοι βλέπουν ότι υπάρχει παραπάνω κίνηση. Για να δείχνουμε ένα θετικό μονίμως. Να σας πω δεύτερο θετικό. Λέμε ότι έχουν ξαναξεκινήσει τα δημόσια έργα και σημαίνει ότι ναι, χιλιάδες άνθρωποι δουλεύουν και στα δημόσια έργα, αλλά προστατεύεται με αυτόν τον τρόπο και ένας κλάδος της βιομηχανίας, όπως είναι η τσιμεντοβιομηχανία, η χαλιβουργία κτλ. Λέω ότι η πτώση στο λιανεμπόριο συνολικά έχει σταματήσει. Λέω ότι δημιουργούνται οι προϋποθέσεις έτσι ώστε. Οι άνθρωποι που δουλεύουν χρόνου... στα δημόσια έργα και στον τουρισμό δεν επιτρέπεται να δουλεύουν με 500 ευρώ. Αυτό λέω εγώ. Άλλη φορά
θα πρέπει και εγώ να διακόπτω στην χώρα. Όχι, να μην διακόπτω. Λοιπόν, λέω το εξής. Λέω ότι την ώρα που η χώρα βγαίνει από το χειμώνα της ύφεσης, είναι πραγματικά διπλά κρίμα να έρθουμε και να πειραματιστούμε με ένα πράγμα, όπως είναι το πρόγραμμα το υποτιθέμενο του ΣΥΡΙΖΑ, το οποίο υπάρχει μόνο στα κεφάλια του ΣΥΡΙΖΑ. Λέω, κύριε Οικονόμου, κάτι παραπάνω. Βεβαίως να υπάρξει εναλλαγή, αν νομίζει ο λαός. Αλλά η χώρα έχει το θλιβερό προνόμιο να έχει μια αντιπολίτευση τύπου ΣΥΡΙΖΑ που δεν την έχει η Πορτογαλία, που δεν την έχει η Ιρλανδία, που δεν την έχει η Κύπρος. Αυτό το οποίο με φοβίζει δεν είναι μήπως υπάρξει απλά και μόνο κυβερνητική εναλλαγή. Είναι στην Ισπανία, ότι στην Πορτογαλία, ο ΣΥΡΙΖΑ, παντού. Είναι ότι ο ΣΥΡΙΖΑ είναι εκτός οικονομικής πραγματικότητος και εκτός ευρωπαϊκής πραγματικότητας. Καλημέρα και στους τρεις, κύριοι. Διάλειμμα, επιστρέφουμε. Ελάτε, παρακαλώ.